Με health potions. Ενδιαφέρον. Εγώ έχω μόνο 4. Ω, τον έφαγα! Έτσι. Εδώ Έχω ρε. 4. Αλέτη! Αλέτη! Έχω 4 iron. Φτιάξε, έχεις φτιάξει ένα σόρ. Α, με πάγανε! Έπρεπε να έχεις φτιάξει πανοπλία. Πήγα να φτιάξω πράγματα. Είχα μαζέψει 7. Πάμε πίσω, πάμε πίσω, πάμε πίσω, πάμε πίσω. Δεν με βλέπω καλά. Πού είσαι? Πάω πίσω. Να σε έτυχομαι, σου έτυχομαι άμα σε βρω. Ωραία, έχω Να γεμίσει. Να σε. Κατάλαβα από αυτό που έχεις στη μούρη σου και μιλάς στο λένε ακουστικό τι είναι. Κάτι είναι. Πάμε, έλα. Κάτσε, Τι κάνετε καμπέδιδες. φτιάχνω πανοπλία. Τι είπες, πού είσαι? Καμπέδιδες είναι, να με έψ. Α, να χωριό. Κι εγώ θέλω. Μη κουνιέσαι! Γιατί? Α, ευχαριστώ. Πόσα iron έχεις? Έλα εδώ. Θες, πώς τα λένε, arrows. What? Έλα εδώ, πάρτα. Τι iron what να έχεις? Σιγά μη θες και golden apples δηλαδή. Γίνεται. Όχι. Έχεις... Δεν γίνεται να πετάξεις item. Τι λες παιδί μου, πετάς μια χαρά εδώ. Όχι, δεν πιστεύω αυτό που έκανα. Α, πάω πίσω γιατί δεν την παλεύω. Ω, με το πατάει στη λάβα. Τι πες? Πέτασε στη λάβα ο άλλος. Είμαι μαλάκας, έφτιαξα iron chest plate και το πέταξα στη λάβα. Φτιάχνω. Τώρα πρέπει να πας και να τρέξεις. Όχι το γαμότο σου! Έφτιαξε iron squad. Τι? Iron squad. Πού να τα βρω τα τι items? Iron squad πήρα εγώ. Ενδιαφέρον. Να σου πεθαίνω! Γαμότο! Λάμα σκότωσε τον άλλο και έπεσαν τα items στη λάβα. Εντάξει. Το iron του είναι ακρίβεια. Αλλά ένα health potion παίζει. Λοιπόν, εγώ θα κάνω τώρα κάτι τέλειο. Θα προσπαθήσω να τρέξω στην άλλη για να κερδίσουμε, να σκοράρουμε πόντους. Δεν ξέρω αν θα γίνει, δεν θα γίνει. Έτσι, κάνε τέτοιο. Έτσι, σε ευχαριστώ. Double kill. Double kill! Θα με έψεις στη λάβα. Τρέχω στη βάση τους, είμαι στη βάση τους. Θέλω να δω σε σένα, πού είσαι? Όχι ρε, την πόρτα μου γαμώτο, πεθαίνω! Και γαμό, αυτό στέλνετε. Δεν το πιστεύω αυτό που έγινε. Θα σκόραρα. Νικάμε. Τον βρήκα από πολύ μακριά. Έλα εδώ, αλιτάμπουρα, έτσι. Πήρα τα item. Έχω γεμίσει με health potions. Θες? Θέλω. Όχι, θα πεθάνω. Εντάξει, δεν πεθαίνω. Πού είσαι? Πίσω. Πού είσαι? Εδώ. Έλα. Έλα εδώ μέσα για ασφάλεια. Πάρε. Πού είσαι? Έχω πολλά, έχω γεμίσει το inventory μου. Με τρελαίνεις. Πάρε για το γεμίσεις εσύ. Πάει για αυτό. Δεν το θέλω το sword. Εντάξει, αρκετά. Εντάξει, δεν έχω άλλα 8 πόσα. Έχω χρέψει πολλά items. Σε άλλα maps που πέφτει και το armor. Το δικό armor. μου πήδηξε πάνω. Σε άλλα maps πέφτει είναι και το armor. Ποιος. Α, μου βάζεις ένα και δεν... Όχι ρε γαμώτο. Κοίτα λέει η δική μου η βράδυ μπαίνουν μπροστά. Άστος να μπουνε να πεθάνουνε. Πάω στο base τους! Μπήκες! Πέθανες! Όχι.
Πού είσαι? Πού είσαι? Στραβά! Τρέχω στη βάση, τρέχω. Γαμώτο, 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 γαμώτο! Κάρχες πόζιον, λάγκαρα. Πέθανα. Α, δεν Λοιπόν, τώρα πάω. θα τρέξω κατευθείαν, δεν θα σκοτώσω κανένα, θα πάω στη βάση, θα σκοτώσω. Πού είσαι! Στη βάση, Δική μας. ναι. Έχεις πόζιον. Έχω 2. Πού είσαι? Α, ψόφισες. Ναι. Χαίρεστε. Τρέχω! Θα κάνω parkour μες στη λάβα. Τι γίνεται? Πέθανα. Όχι, εντάξει, πέθανα. Όχι, τι να σε βοηθήσω. Δεν σου πάω. For you, ρε. Έτσι! Έτσι το sprint. Σοβαρά αυτό το σερβερ είναι καταπληκτικό. Αυτό το ξέρω. Και δεν έχει και lag, εν τω μεταξύ δεν είναι ελληνικός. Ούτε... Άιδον. δεν είναι στην Ευρώπη και δεν λαγκάρεις. Στο δικό μας σερβερ Ναι. θα το κάνω και γαμό. Βάλε τέτοια, mini games. Βάλω. Βάλε Hunger Games. Θες άλλο σερβερ για Hunger Θα με Games? βοηθήσεις, γάμο το hacker. Αν χακάρουν να τους κάνεις report. Πετάει, πώς. Μπορεί να σου φαίνεται έτσι επειδή πατάει jump και τρέχει στον αέρα. Τι αφού πετάει. πετάει? Report. Πού Player M, κάπως έτσι το λένε. MSGM. Οπ. Fly. Γαμώ το, μπήκαν σε εμάς! Αλλά τον έπιασε. Υπάρχουν, σε αυτό το... Κάτσε. Αν πάτε στο us.co.tc υπάρχουν πολλοί servers, Αν πατήσεις .servers θα σου βγάλει όλους τους servers και τι map παίζεται. Μετά αν μάθεις όλα τα maps τι είναι, διαλέγεις σε ποιο map θες να μπεις. Αν υπάρχει. Έχει και τέτοια χάος. Τι έχει? Πίστα χάος. Ναι. Chaos λέγεται, έλεος. Αφού και ο χάος το όνομα του είτε χάος. Ναι, Chaos διαβάζεται αυτό. Α, σαν γκέι ρε. Πες το και έτσι, αλλά λες ποτέ τη χημεία chemistry? Όχι. Chemistry τι λες. Οπότε το CH διαβάζεται Q. Όχι, έχει τον άρμπορ. Πέθανες? Δεν Όχι, πέθανε. όχι, έχει τον άρμπορ. Διαμάντινο. Iron. Α, Ω, cool. την πήρα, όχι. 6 iron πήρα. Γάμο, δεν πήρε την iron, για να Θα κρύβε. φτιάξεις με τα 6 αέρων, φτιάχνεις ένα καπελάκι. Θα φάω και τον άλλο, α, μου τα πήραν. Πόσο μ' αρέσει όταν σκοτώνω και τα παίρνουν οι άλλοι τα items. Έχω iron καπελάκι, φάτα. Α, έχω γυρίσει με χέρι puzzles. Παναγιά μου. Πού είσαι? Πάω να πεθάνω. Πάμε μαζί θέλω να είμαστε. Ω, Δεν- items! Γάμο μου τα πήρανε. Ναι ρε γάμο το, αυτό δεν το πιστεύω που κάνουνε. Τα μάζεψα, δεν μάζεψα. Πέφτει πολύ, σπαμ, πέθανα! Σου παίρνω τα items. Τα πήρες? Έχω γεμίσει με items. Πήρα και 5 iron πάλι. Θες iron καπελάκι για σένα? Έχεις Όχι, καπελάκι? ωραίο. Όχι. Τώρα ξέρεις το καλό είναι να τα κρατάς στα iron. Έλα εδώ μέσα στο τέτοιο. Ο άλλος πετάει χέρι potion. Τα πήρα. Να πάρε αυτό for you, ένα iron. Φτιάχνω sword. Έχω γεμίσει. Δεν ψοφάω εγώ εύκολα.
Εγώ ψαφάω επειδή πηγαίνω πάνω εκεί πέρα. Α! Μαλά, σου χάνει πολλά life το bow. Όχι, Παναγιά μου. Και είναι και μεγάλη άρελ. Πώς είναι αυτό το πλάτζι? Το plugin δεν υπάρχει. Δηλαδή μπορείς να το αγοράσεις το plugin. Το βάλουν. Το Super Craft Brothers, το ξέρεις? Όχι. Τι είναι? των PvP ranks. Ενδιαφέρον. Έχεις Πέθανα. πει- Αλήθεια, όχι, με έριξα στη λάβα. Τον Πέθανα. έφαγα! Πάει αυτός. Τώρα θα Πώς κάνω έγινε? επικές κινήσεις, θα προσπαθήσω να πάω στην απέναντι. Θα πάω από πάνω γιατί έχει πάνω ladders. Εντάξει, εγώ την κάνω τώρα. Πόσα ήταν έχω πάρει? Είμαι πρώτος στο PvP, έχω... Κανένα iron! Πού τόσο σκότωσα γάμο τα health potion, γέμισα με items. Πετάω με... Αν έχεις γεμίσει με health potions μπορεί να μην τα παίρνει το iron. Το ξέρω, γι' αυτό τα πήρα. Και σκότωσα 3. Αυτό να το ανεβάσω YouTube. Ποιο, ναι. Όχι ρε, πέθανα. Πεθαίνω. Πάμε μαζί. Α, τα iron. Φακ, δεν πήρα τίποτα. Αλλά έχω πολλά. Έλα, εδώ έχω ένα iron. Μπράβο, εγώ κανένα. Το πετάω κάτω. Από έτσι κι αλλιώς θα πάω μέσα στην παγίδα. να Α, πεθάνω. έβαγε ο MLG Pro που στο είπα, έβαγε μπαν. Ενδιαφέρον. Και speed είχε. Ο μαλάκας. Ναι. Δεν το πιστεύω. Εμένα κανείς δεν μου έχει κάνει λοιπόν, εντάξει. Γιατί, κάνεις κάτι? Όχι, αλλά λέω. Α, λοιπόν, πάω να σκοράρω, δες το chat, δες το! Ω! Το δες, Α, δεν ψώξω, εντάξει. το δες. Ναι. Έτσι. Winner forever, ένα iron, ναι. Κι εγώ έχω ένα. Θα τους πάμε, θα τους ξεσκίσουμε. Θα τους βάλουμε, θα μας κλάσουν τα αρχή. Με βρίζεις. Είναι τελευταίο που μου έχουν 3-3. Πάει κι ο άλλος, πόσα iron έχω? 3 Έλα iron. εδώ, έλα αλήτη, τα πάω. Εγώ πόσο δεν μ' θα φάω εύκολα. Να σου πετάω health potion. Πούσε ρε, πούσε. Πόση ώρα έχω να πεθάνω? Πούσε. Α, εδώ είσαι. Όχι ο μαλάκας. Και τώρα θα τα χάσει όλα. Δεν πειράζει. Γι' αυτό είμαι εγώ εκεί για να τα πάρω. Είμαι πρώτος στο PvP. Όλε! Ακόμα. Σοβαρά. Yeah, νικήσαμε! Νικέ. Είμαστε Oh πρώτοι. yeah. Λα. Πώς να έρθεις εσένα? Λα. Τι πες? Πατάω κάτω. The bad game λέει hackers. Ποιος? Τι έγινε? Bad game λέει hackers. Θα το κρίνει, δεν είναι το website μου γαμό. Όχι. Κάτω join. Red! Δεν θέλω εγώ. Κάτσε. Κι εγώ μπήκα red. Μάλλον να αλλάζουν την τύχη. Ναι. Πάλι καλά που τυχαίνουμε μαζί. Έτσι! Μας στέλνει ο σερβερ. Κάνεις τώρα βίντεο. Yeah. Οκ. YouTube. Μέχρι να μου σταματήσει ο σκληρός δυσκός. Και Ο πώς θα οποίος σταματήσει? Όταν φουλάρει. Το epic. Αυτό μου αρέσει. Ποιο? Diamond pickaxe. Για να δω εδώ πέρα έχει αέρον πουθενά να κάνεις τέτοιο. Δεν έχει. Α, να το βγες απ' έξω υπάρχει. Bow δεν έχω πάρει τόση ώρα. Πού είναι το iron? Έξω. Α, να το. 1, 2, 3. Πάμε να τους ξεσχίσουμε. Πού είναι crafting table? Crafting table, πού είναι? Κάνε εσύ.
Κάνε εσύ ένα, υπάρχει εδώ πέρα. Το έχει βάλει κάποιος. Εγώ πήγα στην αρχή. Α, εντάξει, υπήρχε εκεί έξω. Έβαλε κάποιος εννοώ. Πάμε. Το έχουμε. Σκίζουμε τα πάντα, όλους και όλες. What? What the fuck? Πιστεύω. Έβαλα την άλλη τώρα. Έλα, πού είσαι, δεν το φάω. Εγώ έχω μόνο 4. Πού είσαι, δεν έβαλα. Κάτσε, κοιτάζω κάτι αυτή τη στιγμή. Έλα ρε. Αλέτη, αλέτη. Έχω 4. Στο σερβερ μου. Πού είσαι. Εντάξει, έχεις φτιάξει ένα σόρ. Α, με βάλα. Δεν σε βρίσκω. Μετά. Λοιπόν, έχω βάλει ένα κόντεκ για να μην πιάνει καθόλου σκληρό δίσκο. Σχεδόν. Πόσο πιάνει? Εντάξει, πιάνει ελάχιστα από τα τεραμπάιτ και τα gigabyte που έπιανε πριν, πιάνει λιγότερο. Πιάνει giga. Πόσο χώρο έχει ο σκληρός δίσκος? Έχω 2 δίσκους, τον 1 τεραμπάιτ ο καθένας και έναν άλλον δίσκο με 500 gigabyte. Και εγώ έχω 2 δίσκους. Και θα πάρει κι άλλον έναν με ένα 3 byte. Τεραμπάιτ. 3 τεραμπάιτ. Πόσο τους κάνανε? Εγώ έχω 2 δίσκους. Ο ένας είναι 250 GB και ο άλλος είναι για παιχνίδια όμως αυτός, δεν λαγκαίνει καθόλου. Ναι. Είναι πόσο? 80 GB. Πώς θα αντέξει, παιδί μου, ούτε μια beep δεν μπορούμε να κατεβάσουμε, δηλαδή. Εγώ το... Εντάξει, τους γεμίζω συνέχεια και πρέπει να διαγράφω. Εμένα το PC μου είναι και γαμό. Απλώς δεν έχει πολλά RAM, γαμό το. Έχει 2 κάρτες γραφικών. Λογισμικό Nvidia. Κάτσε. Τι νούμερο, τι μοντέλο. Windows 7 Ultimate 2013. Έτσι. Κρακαρισμένο! Όχι, γνήσια. Μα δεν υπάρχει Ultimate. Α, ναι. Αλλά δεν υπάρχει το 2013. Υπάρχει, βγει. Πότε βγήκε? Ου. Εγώ τι είμαι, μαλάκας στο καιρό. Δεν θέλω απάντηση. Εμένα μου το είπα να κοιτάξω. Είναι ακρίβεια, δεν είναι κατακασμένο, εντάξει. Το Windows 7 που είχα ήταν κανονικά, τα 2013 είναι κατακασμένο. Πού είσαι? Τι βρήκα, epic. Εγώ έπεσα κάτω. Why? Εγώ δεν έχω γεμίσει ακόμα live. Fuck. Εγώ έπεσα επίτηδες κάτω. Εγώ θα του σπάσω το δρόμο. Και τι γίνεται αν πες κάτω? Α, δεν σκοτώνεις. Έχει νερό. Εκτός αν είσαι τόσο μαλάκας και πέσεις στη ξηρά εκεί πέρα. Έπεσα! Πέθανες? Όχι. Έτσι. Αφού ούτε που έπεσα. Έλα! Σε έχω χάσει εδώ μεταξύ τόσο καιρό. Πάνω είμαι. Πάνω, εγώ είμαι κάτω και προσπαθώ να ανέβω πάνω. Έχει vines. Πώς θα ανεβείς? Έχει vines. Έχω βρει 100, εγώ πηγαίνω, ανεβαίνω από τα vines, κατεβαίνω και τους πετυχαίνω. Αυτοί με έχουν πετύχει πόσες φορές. Τουλάχιστον εδώ. Αμερικανάκια είναι δηλαδή τώρα, σιγά που συγκρίνονται με τους Greek gamers. Χία. Εντάξει, δεν το είπα. Τι μαλάκας είμαι. Γιατί? Μόλις σκοτώθηκα, δεν σκοτώθηκα, αλλά δεν θες να μάθεις τι έγινε. Τι? Παγιδεύτηκα. Πού? Κάτω εκεί πέρα σε μια τρύπα. Μπράβο. Εγώ βάζω τώρα εδώ τσέσαι ποιος θέλει να πάρει. Όχι, παρήγω πίσω κάτω. Βάζω μέσα items. Είναι ένας μαλάκας από πάνω με... προσπαθεί να με σκοτώσει και δεν το έχει πάρει είδηση ότι δεν μπορεί. Νίκη! Όχι, χάσαμε. Γρήγορα! Χάσαμε! Τέλεια! Γιατί χάσαμε. Μα πώς κάνεις? Παίρνεις... Κάτι βλέπεις στα δεξιά που λέει objectives. Ναι.
Κάτι παίρνει στο core, δεν ξέρω. Εγώ δεν παίζω για τέτοιο. Σε μερικά maps δεν έχω καταλάβει καν που είναι. Κάτι πρέπει να σπάσεις, επειδή έχουμε διαμάντινη αξίνα, υπάρχει κάπου obsidian με λάβα και αν το σπάσεις το obsidian και βγει λάβα κερδίζεις. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, κάνε join. Πού είσαι? Εμένα, red team! Κι εγώ. Oh yeah, έτσι ρε, έτσι. Λοιπόν, εδώ πέρα σε αυτό το map υπάρχει TNT. Πού το? Θα το δεις, είναι σε chests. Λοιπόν, άμα κάνεις grief τη δικιά σου ομάδα, τρως ban. Άμα κάνεις grief στην απέναντι ομάδα, κερδίζεις. Αλλά το καλύτερο είναι, για να μην φας ούτε ban ούτε τίποτα, να κάνεις κανόνια, όπου θα τα πετάς απέναντι. Και πώς θα κάνω τα κανόνια? Θα δεις τους άλλους. Υπάρχουν ήδη έτοιμα σε αυτά τη πίστα, σε άλλες πίστες δεν υπάρχουν. Πού είναι, πώς είναι τα κανόνια? Είναι τα 5 και τα λοιπά TNT που βάζεις στη σειρά και βάζεις ένα άλλο στη... Αυτά λες! Αυτό. Νόμιζα ότι είχε mod και μαλακίες και... Όχι, κάτε με redstone, παιδί μου. God. Τι armor έχεις? Ένα καπελάκι μπλάς που τρέξει ένα IV. Ρε! Δίπλα από το spawn είχε γεμάτα iron blocks. Εντάξει, μου έδωσε ο άλλος μία. Και υπάρχει και κάπου αλλού διαμάντινη. Ναι! Τέτοιο. Θα γίνω full διαμάντινος. Και πώς ανεβώ πάνω? Έχει κάτι σκαλάκια. Γαμώ. Τώρα πώς πάω πίσω? Έχει. Κάποιος έκανε τρύπα. Κάνει το κρύβα ρε, όμως την τέτοια μας. Άμα το κάνει για να περάσει, σου λέω, υπάρχουν τέτοια που το χαλάει όλο το map και το γεμίζει τρύπες με bedrock και τέτοια. Αυτό είναι το κακό που κάνουν μερικοί. Πώς? Με το TNT, παιδί μου, άμα βάλεις 10 TNT στη σειρά, τι νομίζεις πως θα γίνει? Εγώ δεν έχω TNT, πότε αυτό? Υπάρχουν, τα φτιάχνεις εσύ τα TNT, υπάρχουν chests που είναι γεμάτα με, πώς το λένε? Βρήκα diamonds, Κι εγώ! Sorry που δεν στο είπα. Σοβαρά έχω. Να, υπάρχει εδώ πέρα γεμάτο. Έφτιαξα 8 crafting table. Τι να σου πω, παιδί μου, γιατί τα έφτιαξες? Δεν ξέρω. Δεν πρόκειται να ψοφήσω. Ναι, το θέμα είναι να μην χάσουμε. Τι πρέπει να κάνεις σε αυτή την πίστα? Πάλι να καταστρέψεις το cobblestone και τέτοιο, το obsidian. Αυτό που έχεις στις πύλες? Όχι. Είναι κάτι σε πύργους. Της απέναντης ομάδας. Ναι, το ξέρω. Αλλά πρέπει να βρεις διαμάντινη αξίνα. Κάτι είναι τώρα, δηλαδή. Εγώ δεν παίζω γι' αυτό. Σε αυτές τις πίστες, ειδικά δηλαδή, δεν με ενδιαφέρει. Σε άλλες πίστες, όπου είναι πιο εμφανής ο στόχος του παιχνίδιου, εντάξει. Έχω πάρει ένα gold knockback. Yeah! Μαλακία. Μαλακία. Έπεσε κάτω και ήμουν με μια καρδιά. Καλό, Yeah! Τι μαλάκας, Κοίτα, τώρα πώς ούτε θα να χάσει, σημαδέψω ψηλάει. με το κανόνι δεν μπορώ. Εγώ θέλω live. Πόσο ώρα κρατάει το βίντεο? Κάμποση. Πού είναι οι πύργοι? Δεν βλέπεις δύο πύργους στη σειρά? Ναι. Εκεί πέρα. Πάει ο άλλος, ψώψε. Τον έφαγα, πήρα κοντά μου, άμα θες, πες μου. Και δεν έχω και live, Πάω λοιπόν στους πύργους στη σειρά. Λοιπόν, θα κάνω. Πάει στη σειρά. Δεν έχω eggs. Ένας μαλάκας πάει και... Ένας μαλάκας βάζει TNT απ' έξω! Γαμώτο! Τον κάνω report! Fuck! Γαμώτο, δεν το ήξερα ότι πήγε σε bedrock και σκοτώθηκα. Τον κάνω report! Δεν ξέρω κάποιος Αυτό ήταν. ξέρει.
μπορείς να κάνεις report και με βίντεο, το οποίο είναι πιο καλύτερο από το να πατήσεις κάθετος report μέσα στο παιχνίδι. Και εγώ αυτό Πληροφοριακά. Υπάρχει καλύτερο να το στείλεις δηλαδή στο site του server. Κάνε βίντεο. Κάνω βίντεο αυτή τη στιγμή, απλά δεν ξέρω αν το έχω πάρει το όνομα αυτινού. Θα το κοιτάξω μετά άμα το θυμηθώ. Θα του στείλεις ολόκληρο βίντεο μισή ώρα. Όχι παιδί, θα το κόψω. Πώς? μου- Ναι, με το Sony Vegas Pro. Έχω και το Premiere τώρα. Έχω το Premiere Pro CS6. Αυτό το αγόρες πάλι. Όχι, αυτό. Όχι, είναι καλύτερο το Sony Vegas. Αλλά όχι, αυτό Το το βρήκες. αυτό είναι πειρατικό. Κράτ. Ναι, αυτό. Στείλτε μου το θέλω κι εγώ. Και το After Effects και το Photoshop. Μετά θα μου... εντάξει, το Photoshop το έχω κι εγώ, εντάξει. Ποιο? Δεν ξέρω το παίζει, πέρα το βρω τώρα, βαριέμαι πέρα από το ξυλάκια. Άμα πέσει στο νερό από μεγάλη απόσταση ή δεν κολυμπήσεις και πέσεις ξέρω. κάτω. Αυτό έκανε και σκοτώθηκα. Τι ωραία πράγματα. Τι ωραία. Και βγήκα από τον σερβερ, το πιστεύω. Γιατί? Έκανα reconnect. Τέτοιο. Ξαναμπήκα, εντάξει τώρα, αλλά δεν ξέρω ποιο map ήταν. Πάτα match. Κάθετος match. Μάτς. Ναι. Τι σου βγάζει σε ποιο map είναι, σε ποιο server. Βέβαια, η match info time, τις ομάδες. Δεν λέει ότι είναι α, β, γ, δ κάπου. Όχι. Ζ είσαι. Ναι, ζ είσαι. Πού το ξέρεις? Γιατί είδα το map. Από πού? Από το... Ψόφα. Ζεις. Κάτσε, πούσε. Πού είσαι? Πού είσαι αυτή τη στιγμή? Τρώω εγώ ένα γκέι. Σε ποιο σημείο είσαι? Δεν ξέρω. Πού είσαι ρε? Έπιασε με TNT. Είσαι στο κέντρο ή πού είσαι? Κέντρο. Κέντρο. Δεν σε βλέπω. Έπιασε με TNT τώρα. Δεν είσαι. Έχεις διαμάντινη πανοπλία ή σιδερένια? Πάω στο base των αγωνών. Κάποιος ανατείναξε το map τους. Yeah. Παραλίγο να πεθάνω, να πέσω κάτω από το φεγάτο του εγώ. Ό,τι τους βγάζει τους άλλους πηδάνε και κάνουν φεγάτο του εγώ. Ποιος θα ανατείναξε το map τους? Μου αρέσει το κεφαλάκι που έχεις στη hot bar. Φάε ψωμί. Φάε φαγητούλι. Γιατί, δεν πεινάω. Γιατί... Φάε. Έφαγα. Έτσι. Τον έφαγα με 2 hit. Ο άλλος τον έφαγε. Και fireball έχει. Δεν έχω bow. Πού είσαι? 2 vs 1. Έμι. Έλα. Πού τις βρήκες τις fire charge? Κάποιος έχει, 38 έχω. Σε είδα, σε βλέπω. Ρε είσαι πανέξυπνος, τι το βάζεις το τέτοιο? Επίτηδες. Έχεις potion για να μην τρως damage από fire, Πού το είδες? Είμαι δίπλα σου αυτή τη στιγμή. Έχω και bow enchant infinity 1 efficiency VI. Efficiency, ναι, είναι για να σπάσει πιο γρήγορα, αλλά δεν κάνει τίποτα. Όχι, ο μαλάκας που βάζει, δηλαδή κάνει. Αυτό απαγορεύεται και άμα σε κάνουν report. Με βαρύνει να με σκοτώσει. Άμα σε κάνουν report έτσι, χαμός γίνεται. Θα πεθά, δηλαδή αμέσως θα φας, δηλαδή για πάντα. Μπαν. Με όλα αυτά δηλαδή που βλέπεις εδώ πέρα να έχουν χαλάσει. Τι κάνουμε? Πάμε να τους ξεσκίσουμε. Δεν χρειάζεσαι 3
4 swords στην hotbar. 2 iron, 1 gold και 1 diamond. Δεν σε πιστεύω. Πείτε, γιατί τι πειράζει. Ναι, αλλά μπορούσες να βάλε blocks για να κάνεις Πώς build. βλέπεις τα item. Μερικές φορές χρειάζεσαι blocks. Βάλε wood. Αφού έχει sand. Όχι sand δεν κάνει τίποτα. Τώρα δείχνω κάποιος κάτω. Φάε σου λέω. Δηλαδή θες. Μη φας τώρα. Όταν πήγαινε πίσω και φάε. Δεν έχεις 8 health, παιδί μου. 4 καρδιές. Πώς βλέπεις γαμότο. 4,5. Πώς το βλέπεις. Γιατί είμαι δίπλα σου. Εντάξει, εγώ με δίπλα αλλά δεν το βλέπω. Με βλέπεις. Όχι. Α, εγώ σε βλέπω. Creative είσαι. Ναι. Πες το έτσι. Είμαι spectator. 4,5 καρδιές, τρέχα. Ω, κι άλλος ήρθε. 3 καρδιές έχεις, πήγαινε πίσω. Δεν το φάω. Αφού είμαι πίσω στο PvP. Λοιπόν, πήγαινε πίσω να σου δείξω πώς σε βλέπω. Πήγαινε... Skype είσαι. Ναι. Ωραία, πήγαινε το Skype σου. Πού είσαι. Είσαι σε σημείο τέτοιο. Α, πίσω είμαι. Κάτσε, δες εδώ. Να είμαι ακίνητος, να μπροστά. Ταρά! Για κάτσε εδώ. Εδώ πέρα είναι το health, δεν φαίνομαι. Να με βλέπεις, σε πέτυχα. Όχι. Ναι, με πετυχαίνεις αλλά δεν με βλέπεις. Έχεις 6,5 health. Φάε! Γιατί αφού δεν έχει γεμίσει. Όποιος θέλει να πάρει items. Φάε! Δεν πεινάω. Φάε, πεινάς! Πού το ξέρεις. Φάε! Περίμενε. Να... Μα σιγά δεν χρειάζεται τώρα για μισό. Ναι, για μισό, γιατί μετά θα πάει 2 και θα πάει 3 και δεν θα σου κάνει regeneration όταν θα είσαι σε κατάσταση κακιά. Έκτακτης ανάγκης. Πάρε το sand και κάνε το sandstone. Γιατί αυτό δεν είναι τέτοιο. Ναι, μα μπορώ να το ρίξω σε κάποιον να τον... τέτοιο. Να το κάνω... τον φάω. Και δεν χρειάζεται τόσα πίκα αξίζει τέτοιο. Νικήσατε! Νικήσαμε. Ναι, γιατί εγώ δεν παίζω. Δεν με ενδιαφέρει. Είμαι σε τέτοιο. Τώρα δεν πιστεύω να μην σε βλέπω. Πού είσαι? Τώρα με βλέπει, μάλλον. Άμα ξέρω πού είσαι. Είμαι στο κέντρο. Στο κέντρο είμαι. Κι εγώ. Δεν σε βλέπω σένα. Ούτε εγώ. Α, πάτη. Άσε! Oh yeah! Αυτό το map είναι χάλια. Join. Και μπήκα. Τι είσαι? Πράσινη, green team. Κι εγώ! Πόσο team έχει? Έχει πράσινη και ροζ, μόβ. Κάτω teams. Teams. Έχει και Twitter. Μάτς πήγαινε, παιδί μου. Ναι, δεις τις ομάδες. Υπάρχει και το map. Στο οποίο map βλέπεις... Α, πάτα map. Στο map βλέπεις ποιος είναι ο στόχος του κάθε παιχνιδιού. Map. Πατάω map. Δεν βλέπεις την αρχή που λέει κάτι με obsidian. Break both of the enemy teams obsidian. Ναι, Α, ωραία. έχει έτοιμα item. Αλλά πού είναι τα iron? Το iron είναι κάτω εδώ πέρα. Έχει και λίγο στο... Diamond δεν έχει. Ο διαμάντι δεν έχει diamond σε αυτό. Φα. Δεν έχουν ούτε αντίπαλοι, οπότε είστε ίσοι. Πού θα τα βρω τώρα τα iron? Ναι, δεν είναι όλα στο ίδιο σημείο. Βρήκα ένα room. Α, έπεσα. Που... Ρε, από πάνω βρήκες να πέσεις. Υπάρχουν σκαλίτσες. Μόνο τα ίδια item έχει. Ναι. Δεν έχει καμιά armor. Με βλέπεις? Πού είσαι? Να σε. Ωραία, δες το, με βλέπεις? Κάτσε, δες με. Θέλω iron. Ταρά. Έλα εδώ, πιο πίσω. Πού είσαι? Εδώ. Έλα, πιο πίσω. Πιο πίσω. Κάπου εδώ. Τόση ώρα είχα βρει, τέλος πάντων. Να το.
Ναι, είχα βρει τώρα, μου λες έλα πίσω. 3 παίρνουμε! Πάω. Να φτιάξω άρμα. Εδώ πέρα κάνουμε γέφυρα. Γέφυρα μπορείς να κάνεις και με... Το καλύτερο είναι να κάνεις γέφυρα με pistons. Αλλά επειδή μερικοί εδώ πέρα δεν κάνουνε. Πω, είμαι τόσο προ. Που έκανα 6 και... Θα δείχνω να πίσω κάτω. Τι αυτά, γιατί κάνει ο Redstone και κρυφαίνει το map. Το Redstone... Άσε τώρα, άστον παιδί μου, πάει να κάνει γεφυρούλα. Ναι, σίγουρα. Γεφυρούλα κάνει. Απλά είναι τόσο μαλάκας και δεν έχει καταλάβει πως ήδη έχουμε κάνει. Ωραία τι να κάνουμε στη γέφυρα. Πρόσεξε εδώ πέρα, πρόσεξε. Έλα. Ζεις. Ναι. Ας έδειξω. Δες με, έλα εδώ. Βλέπεις. Ναι. Μην το κάνεις αυτό γιατί θα σε κάνουνε μπαν για spliffing. Έπεσα. Κι εγώ έπεσα. Πίτες. Εσύ έπεσες. Νίκης. Χάσαμε. Χαμότο. Ξέρεις γιατί δεν προστατεύουν οι άλλοι τα δικά μας τα obsidian τέτοια. Η Red Team είναι καλύτερη. Red Team forever. Αρχίζει. Ουα! Τι map είναι αυτό ρε σκατά είναι. Κάτω join. Μπήκα μπλε. Για να δω. Μπήκα κόκκινη γαμότο. Πάμε τώρα μία team. Ωραίες υπότητες οι γιγάντιες. Σαν αληθινές μοιάζουν. Πού τις είδες τις. Κατεβασμένο map στο full. Πού τις είδες τις. Δεν το κατεβάσανε το map, το φτιάξανε. Ναι. Σοβαρά όλα τα maps που είναι εδώ πέρα το έχουν φτιάξει αυτοί. Πόσο πρέπει να είναι. Σε βλέπω. Μπλε ή κόκκινες τελικά. Leader armor έχει. Έχει και διαμάντινο αν τρέξεις. Πήγαινε έξω από τα σπιτάκια αυτά. Εκεί πάνω στους πύργους. Πού είσαι, δεν σε βλέπω καν. Πού είσαι? Δεν ξέρω. Μάλιστα. Εσύ που είσαι. Εγώ δεν με βλέπεις, εμένα. Εσύ που είσαι στην άλλη ομάδα. Όχι, δεν είμαι ούτε στην άλλη, είμαι spectator. Εμείς έχουμε core 4, εσύ έχετε core 1. Δεν... Πού είσαι ρε! Θα με δεις. Πήρα Diamond Armor. Α, πήγες. Σε βλέπω. Σε βλέπω, έτσι. Εδώ πέρα, πάρε από το... Δεν έχει... Έχει το chest. Έχουν τα chests, shears, axe, shovels, bow. Εγώ θέλω τώρα ένα crafting table, τι μου λες. Φτιάξε crafting table, δεν έχεις wood. Wood. Όχι. Κάνεις πλάκα. Δεν μπορώ. Παίρνουμε μια σειρά από τα chests, ώστε να είναι πιο γρήγορα, Μια σειρά από όλα. Το κάνει shift, ξεκινάς ανάποδα, ώστε να σου πάνε με την ίδια σειρά. Δεν με έχεις δει εμένα που παίζω. Σε έχω δει. Έτσι δεν το κάνω. Δεν πειράζει, εγώ το έκανα. Εγώ δεν χρειάζεται. Εγώ έχω μόνο ένα Diamond Sword και 63 Golden Apple. Κάτσε να φτιάξω τώρα και ένα... Από όλα παίρνεις, αφού έτσι κι αλλιώς Πίκας. υπάρχουν πολλά. Υπάρχουν πολλά, παίρνεις από όλα, ώστε να έχεις. Γιατί μπορεί να έχεις... Bow που θα βρω. Μπορεί... Έχει εκεί πάνω που πήρες το διαμάντινο.
τα diamond blocks. Κάτσε. Βρήκα bow. Το θέμα είναι δεν βρήκα... Α, εντάξει, βρήκα. Εντάξει, μέχρι να ετοιμαστώ, θα έχει τελειώσει το game. Γι' αυτό το κάνουνε γρήγορα. Δεν πήρες wood, δηλαδή, δεν σε πιστεύω. Πρέπει να πάρεις wood. Τι έγινε, ρε παιδιά? Γαμημένο ίντερνετ.